Παιδιά, ελάτε να πιάσουμε την πόρτα τώρα εδώ γιατί... Αν προσθέτω χάσκα. Σώτο το έχεις. Το ίδιο. Πάρτε όλη θέση. Απλά μόλις ανοίξεις, φύγε δεξί. Μήπως χρειάζεται εδώ κάτι. Το νου σας. Κάντε ησυχία να μιλάει μόνο μπλόδικα. Ασφαλίστε πίσω. Φύγε από μπροστά. Παιδιά, κάτι ακούω πίσω από την πόρτα. Καταρρυπάς. Πανώ. Το ξόρκι σε ποιες περιπτώσεις το λες? Γράφει μέσα. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Για... Απλά γράφει τη γραμμή. Για πες την. Πρέπει κάτι να πεις. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Αμήν. Όχι. Το νου σας. Όχι, ζόμπι είναι. Λοιπόν, ανοίξτε, ανοίξτε. Προσοχή να μην σκοτωθούμε. Λοιπόν, φέρτε τον Νικόλα πίσω. Φέρτε τον Νικόλα, τραβήξτε τον πίσω. Λοιπόν, ελάτε μέσα. Ελάτε μέσα. Πίσω όλοι. Πίσω, ελάτε πίσω. Έρχεται ένας μολυσμένο. Μη σηκωθεί. Ανοίξτε. Λοιπόν, πάμε πίσω να κλείσουμε την πόρτα τώρα. Ελάτε πίσω. Τελευταίος, κλείνει την πόρτα. Όλα τα όπλα εκεί μαλακές. Δύο όπλα και τα πίσω. Δεν την βοηθήσω. Συνεννοηθείτε με τον Νικόλα. Να μείνω με το MG εγώ κάτω. Ωραία, Λέντζορα. Ετοίμασε γκράνα και μόλις ανοίξει ο Σώτος να τη δώσεις. Απλά πρόσεχε γιατί ανοίγει πολύ αργά η πόρτα. Είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι, ελάτε. Προσέξτε να σκοτωθούμε. Ένα, ανοίγω. Ρίχνω. Κι άλλοι. Παιδιά. Πίσω. Πάλι ρίχνετε κεφάλι. Λοιπόν, μπορεί να είναι λιπόθυμο. Λοιπόν, Σώτο ακολουθείς τα Hemlight. Πάμε, μην μείνει κανένας πίσω. Ελάτε όλοι, μπείτε μέσα. Παιδιά, είναι ανοιχτά εδώ δεξιά μας, το νου σας. Ωραία, μισό, περιμένουμε εδώ, ασφαλίστε λίγο εδώ. Γιατί έμειναν οι άλλοι πίσω. Άκουσες, Μπλόντι. Ναι, αλλά δεν κατάλαβα Χριστό. Ρώσικα. Έρχεται κόσμος, όχι ζόμπι, τέλος πάντων, στο Sector 8, ζητούσε και καλά βοήθεια. Εδώ κάτω, Sector 8 είναι αυτός. Τι κάνουν τώρα πίσω εδώ? Ελάτε ρε. Πάμε, ελάτε λίγο, ελάτε πάμε στο Σώτο. Μην κάθεστε. Ναι, αν είστε έτοιμοι θα ακολουθάτε. Λοιπόν, Έλα από πάνω από το κεφάλι μου λες. Πάνω από το κεφάλι, σηκωθεί στην ύφη, ξέρεις. πάμε Σώτο. FPS. Ωραία, Ακούω, δεν σας βλέπω. ανοιχτή είναι η φακή. Πιάνω κάτω τα βαρέλια οι άσπροι, ελάτε. Γάμο έρχονται. Το βράχο υπάρχει. Μην φωνάζετε ρε μαλάκι σαν να γίνεται καταστροφή. Γιατί ρογολείτε. Όχι, σηκώθηκε. Άτομο δικό μας κάτω. Ποιος χτύψε? Άτομο δικό μας κάτω. Πού είναι ο κόσμος?
Ασφαλίστε λίγο. Ασφαλίστε μέχρι να δει ο γιατρός τι γίνεται. Ελάτε λίγο από εδώ. Ελάτε αριστερά, Σώτο. Απομακρυνθείτε από εκεί, ελάτε από την αριστερή μεριά. Πάμε, τα μάτια εδώ, προσοχή. Συνεχίζουμε, ελάτε μπροστά. Υπάρχει κίνηση. Ναι. Πάμε, συνεχίζουμε. Ναι. Παιδιά, έχουμε αναφορές για τετράποδα μπροστά. Πάμε λίγο. Κάντε ένα μέτωπο. Έρχονται. Οκ. Πάμε. Πάμε. Δεξιά, κίτρινη. Πάμε. Λοιπόν, πάμε κίνηση μέχρι την κίτρινη εκεί τη γεννήτρια, τι είναι. Ζόμπι. Φεύγει. Σωτό, περίμενα να πάρουμε εμείς μάτια από εδώ τώρα. Πολλά ζόμπι. 2. Ανοίγω. Χετσοτίδια και οι 2. Σώτο, έχεις ζόμπι μπροστά σου. Έχεις το red dot. Κάντε ένα reload, τσεκάρετε λίγο τα μήπως θέλετε repack. Πάμε. Να προχωρήσουν και οι πίσω παιδιά, μην μείνουν μπροστά χωρίς πυρομαχικά. Εντάξει, θα τους δώσουμε κιόλας, αλλά... Πάμε. Αριστερά κίτρινη, δεξιά η κόκκινη. Νικόλα Λένζορ, περάστε στο δεξί του βάρη και οι υπόλοιποι κάτω μια ευθύνη. Κάτι μεγάλο είναι μπροστά μας πάλι. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Όχι κάτι. Ναι, στα 4 είναι. Πάμε. Ωραία. Τα Hemlight είναι εδώ. Ωραία. Ωπ, παιδιά, υπάρχει κίνηση μέσα. Τι είναι αυτό. Μισό. Χειροβοβίδα έφυγε. Τι έφυγε. Ευτυχώς. Προσοχή με τις χειροβοβίδες. Παιδιά, Εντάξει, άμα είστε τέτοιο. καταλάβατε. Προσοχή, παιδιά, προσοχή. Μπήκε μέσα. Μπήκε μέσα.
Λοιπόν, κάποιον χτύπησα, κατά λάθος κάποιον χτύπησα πριν. Blind εσένα, όταν ήρθε ο μαλάκα, ή τον Νικόλα. Ξανάρχεται, ξανάρχεται. Τέλος. Αυτόν που χτύπησα το τσεκάραμε. Νικόλας Blind. Κάποιον είχα χτυπήσει με τη μαλακία. Να σου γάμισω. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε εδώ στο map. Ακολουθάμε Hemlight. Πάμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, μπαίνουν αριστερά ο Σότος, δεξιά η κόκκινη. Παιδιά, θέλω να είμαστε σφιχτοί. Ναι. Ανοίξτε τους. Κι άλλο έχει πίσω από το κόκκινο κοντέινερ. 180. Ασφαλίστε και αριστερά. Να περάσουν οι μπλε να φύγουν αριστερά. Ωραία. Παιδιά, θα χάσουμε όλα τα πυρομαχικά. Να φύγει μια γκράνα εκεί μέσα. Το νου σας και για Ρώσου. Λοιπόν, βλέπω μπλε Hemlight από εκεί που έβγαιναν τα ζόμπια. Πάμε προς τα εκεί. Σότο, παίρνα δεξιά. Πάνε μαζί με το Σότο, γιατί θα φάει φρίκι εκεί πέρα μόνος. Ελάτε. Ρίχνε ρε. Ρίξε και καμιά Χριστοπαναγία. Πάμε παιδιά, συνεχίζουμε, περπατάμε. Πάμε λίγο δεξιά οι υπόλοιποι. Σότο, συνεχίζεις. Ακούγονται. Ωπω, πίσω. Έρχομαι πίσω το νούσα. Φεύγει γκράνα. Δεξιά. Πίσω. Ποιοι είναι μπροστά. Πίσω. Είναι μπροστά σας. Ναι. Πάμε, παιδιά, βγείτε από δεξιά. Ωραία, να σε δει, Γιάννη. Πάνε πίσω. Σότο, είσαι μόνος, ο Νησίδας είναι πίσω. Χτυπήθηκε. Ασφαλίστε εδώ, μέχρι να έρθω. Ναι, αν σας έβγαλε ριπάκ, παιδιά, κάντε. Όχι όλοι μαζί. Έρχονται. Πόσες δρεπούς. Ηνόμενε Πάτρι, φίλοι Εσπιρέτου, Σάνσι Αμήν. Όταν είμαστε έτοιμοι, Γιάννη, φεύγουμε, έτσι, μου λες. Προσεκτικά τώρα εδώ πέρα, δείχνουν να είμαστε πολύ. Hemlight, πού υπάρχει? Δεν βλέπω κάτι. Ωραία, υπάρχει δεξιά υπάρχει. Πάμε δεξιά, παιδιά. Σότο.
Τι είναι αυτό εδώ τώρα, ρε. Αριστερά. Σβήστε φακούς άμα τυφλώνεστε. Εσύ υπάρχει κάτι σαν υπολογιστής, κάτι της κάρτα είναι αυτό, δεν ξέρω ακριβώς. Πάμε, Λένζορ, κάντε ένα alt εδώ να δούμε τι γίνεται μέσα εδώ. Πάμε μαζί, Λένζορ. Έχει πόρτα, ωραία, πάμε. Πόρτα κλειστή εδώ. Stop. Κάντε μια περίμετρο οι υπόλοιποι. Είμαι πίσω σου, Κάτι μπες. σαν δεδομένα έχει κάτι τέτοιο. Ελάτε πιο μέσα, μάγκες. Πάμε πιο μέσα, πάμε πιο μέσα. Κάτι κάνουν εδώ για τα πειράματα, ξέρω εγώ. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε τίποτα. Όχι. Φεύγουμε. Άνοιξε πόρτα εδώ. Λοιπόν, Ο Νικόλας. πάμε στα Hemlight, παιδιά. Κακή δεν είναι. Τους είδες. Κλείσε λοιπόν. Πάμε Hemlight, ελάτε. Για την πόρτα, μην την αφήνει την πόρτα. Πάμε όλοι. Παιδιά, Χέμλετ είναι πίσω. Εδώ είναι. Πάμε. Ανοίξτε μισή αριστερά, μισή δεξιά και μπαίνουμε. Πάμε να βγούμε, μην μείνουμε εδώ πέρα, θα σκοτωθούμε. Πίσω, κλείστε πόρτα. Προσοχή. Κλείστε πόρτα. Μπράβο ρε Νικόλα, κλείσε και την άλλη. Σε χτύπησε. Νομίζω ναι. Για τσεκάρι σου. Πέρασα από την πόρτα. Προσοχή, μη σκοτωθούμε. Προσοχή, πάμε πίσω όλοι τώρα. Πίσω, τρέξτε. Ελάτε εδώ, μπείτε. Εδώ που ήμασταν. Εδώ. Κοιτάξτε. Σε εντάξει. 2 άτομα να βλέπουν το διάδρομο. Μαλάκα, ανοίγουνε πόρτες. Προσοχή, μη σκοτωθούν. Ο Νησίδας πώς είναι. Κεφάλι πάλι. Κεφάλι πάλι, ναι, το κλείνω. Νικόλα, μπαντή του γεια. Είσαι μόνος σου. Παιδιά, ανοίγουν πόρτες. Δώστε reload θέλει. Νησίδα θα τσεκαρίσει για ιό. Σοτ, σε χτύπησε. Όχι. Παιδιά, εκεί που φτάσαμε στο τέλος πρέπει να είχε ανοιχτό μέρος. Πρέπει να πάμε σε ανοιχτό, εδώ πέρα θα γίνει μαλακία, σκοτωθούμε μεταξύ μας. Ωραία. Έλα. Στο Gamelight πάει και από εδώ, όπως την πόρτα είναι στα δεξιά. Ωραία, πάμε από εδώ. Ο Λένζορ είναι οκ. Ωραία. Πάμε. Έλα από εδώ, Σωτό. Έλα από εδώ, έχει είσοδο. Μάλκα. Ναι, αλλά εδώ δεν έχει άλλο Hemlight. Ναι ρε, το κεφτά του εκεί είναι το Gamelight. Όπα, άνοιξε πορτά. Εγώ την άρχισα σχεδόν. Ωραία. Πάμε, από εδώ. Καλά πηγαίναμε. Απλά ήταν η ίδια η πόρτα. Από εδώ χτυπάει ένα τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Ναι, εδώ. Σηκώσε το. Για πάμε. Μαλάκα, είδα το Βίγγελ και χέστηκα. Βίγκερ, για να το κάνετε, Βίγκερ. Ωραία, μάλλον. Δεν τα σκουλοκέντρος. Μοναγής. Λοιπόν, ναι, country pack. Φτιάχνω τώρα σου εγώ το Βίγκερ. Φτιάχνω εγώ το φτιάχνω, μην τελειώσετε τα πάντα της πήγαινε. Λοιπόν, ναι, μόλις τελειώσετε, ελάτε εδώ στη φωνή μου και φεύγουμε, μπαίνουμε εκεί μέσα που είναι ανοιχτός ο χώρος να παίξουμε. Την εικόνα. Χρειάζομαι γυριστήρες, έχει κανένας γυριστήρες. Τώρα είσαι εντάξει. Τι κουνιέται. Ναι, ρε, φουγκό. Παιδιά, normal, όχι γελίνγκ, normal. Είμαστε κλειστά. Παίρνω repack. Ενόμενε Patriot, Φίλιετ, Σπιρέτου, Σάντσι, Αμίν. Τι είπε. Πάνω. Έλα, Το triggerες πάλι, άκουσα και το είπα. Ναι, Πρώτα το άκουσα, μετά το είπα. δεν άκουσα τίποτα, εγώ μετά το άκουσα γι' αυτό. Ωραία, ο Βίγγελ τι γίνεται. Χαρά είναι. Ωραία, φύγαμε. Ναι, κύριε καταγγελιστές. Πάμε εκεί που είναι ο Σώτος. Πώς τις έχεις. Μισό λεπτό, αυτή εδώ ανοίγει. Σώτο, αν δεν βλέπεις Blue Hemlight εκεί πέρα, να πάμε από εδώ. Ωραία, εδώ θα είναι η πόρτα. Δεν ανοίγει αυτή. Πάμε ρε παιδιά. Εδώ ανοίγει εδώ. Λοιπόν, τι έχει. Έχει διακόπτη. Για δοκίμασε. Λοιπόν, κοιτάξτε πίσω όλοι. Πάρτε θέσεις. Ανοίγω. Σε αναδοκιμάζω γιατί Λοιπόν, μέτωπο West για την πόρτα. Προσοχή, ελάτε πίσω, πάρτε καλύψεις. Μπορεί να έχει Ρώσους. Από εδώ είναι.
σκοτείς παπά. Ωραία, πάμε δεξιά, αριστερά Σότο, κόκκινη δεξιά. Έχει μια πόρτα από εδώ, δεν ξέρω. Όχι, πάμε στα Hemlight. Ο τελευταίος κλείνει την πόρτα. Ναι, πίσω μας να κλείσει η πόρτα. Ελάτε. Πάμε, ελάτε, περάστε μπροστά πίσω από το... Είναι ποιος? Μεσίδας φαίνεται από ίδιο. Πάμε, ακολουθώ. Περίμενε Μαλκά. Πες μέσα. Παιδιά, μη μένετε πολύ πίσω, αποκόπτε τη ομάδα, δεν μπορώ να διαχειριστώ. Δεν πειράζει, όποιος χτύπησε να το κοιτάξει. Πάμε να μην αποκοπτόμαστε. Γινόμενε Patriot φίλοι, και του Σάνσι αμήν. Εκεί θέλω φακούς πάνω. Κάποιος. Ωραία, εντάξει, οκ. Γινόμενε Παιδιά. Patriot φίλοι της πυρέτου Σάνσι αμήν. Κάτι ακούω. Πάμε. Φόκους γαμώ το. Θέλω να πω, δεν έχω σφαίρες, έτσι. Δεν έχω πολλές σφαίρες. Πυρομαχικά. Ω, αμυνίχη. Φυλάω. Πόρτα. Φυλάω, πάρτε. Ένας πήγε τώρα εγώ παπάς κατευθείαν. Δεν έχω σφαίρες για μένα, εγώ έχω διαφορετικό όπλο. Μόλις τελειώσετε να έρθει κάποιος σε μένα να πάρω εγώ. Φύγε, σώτα είμαι εγώ εδώ. Να είσαι καλά, Ζους. Έντζορ πήρες. Πήρα. Δεν θα έπαιρνες. 2 αφήσατε μέσα ρε μια. Καλά ρε, 2. Περίμενε. Κάτσε να ρίξω εγώ. Δεν πήρα καμία. Δεν χρειάζομαι κιόλας. Έριξα κι εγώ Σότο. Έριξα και εγώ μέσα άλλες 4. Ωραία. Ωραία, απλά πάρτε τις όλες από μένα. Και έχει και μια ταινία, για το Μασίνι. 8 ταινίες. 8 ταινίες θέλετε να πάρουμε. Θέλετε να πάρουμε όσοι έχουν χώρο. Πάστε στον Ισίδα. Εγώ πήρα 2 ταινίες. Νησίδα, θέλω να το βάλεις φωτιά το Μασίν την επόμενη φορά σε αυτά. Ωραία, προχωράω. Πάμε. Σότο, πάνε τσάκαρα, άμα ανοίγει η πόρτα. Πιάστε λίγο κολόνες και βγείτε και δεξιά. Πάμε. Παιδιά, έχει μέσα πολύ πράγμα. Το Μασίν και γκράνες, παιδιά. Το Μασίν στήστο. Δεν ανοίγει. Λοιπόν, έλα εδώ. Νησίδας, μισό λεπτό. Νησίδα, στήστο Μασίν εδώ που είμαι εγώ. Ωραία. Να φύγει ο Σότος πρώτα, έλες. Να. Βαρύ. Γινόμενε Patriot φίλοι της πυρέτου Σάνσι αμήν. Σωτό, έλα από τη δεξιά, έλα πίσω. Προσέξτε, μην κινείστε. Θα πέσουμε πειρά. Έβγα ρε γαμημένο. Τζομπί. Έφυγε γκρά. Γινόμενε Patriot φίλοι της πυρέτου Σάνσι αμήν. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έφυγε γκράνα. Προσοχή μη σκοτωθούμε. Μπράβο ρε. Πίσω, έλα πίσω. Γινόμενε Patriot φίλοι της πυρέτου Σάνσι αμήν. Πάλι είσαι εντάξει. Έρχεται. Θολώνεις πάρε τα Γινόμενε Patriot φίλοι της πυρέτου Σάνσι αμήν. Είδα tracer μέσα στο τούνελ. Παιδιά, έχουμε tracer μέσα στο τούνελ. Ή ρίχνετε εσείς. Έλα. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Πίσω.